Ξεκινάει η συνεδρίαση της Επιτροπής Περιφερειών. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, η Επιτροπή Περιφερειών στη σημερινή της συνεδρίαση έχει σαν θέμα ενημέρωση για το στρατηγικό σχεδιασμό ανάπτυξης περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου για την περίοδο 2015-2019. Στη σημερινή συνεδρίαση έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε τον Υπουργό Οικονομίας, Ανάπτυξης και Τουρισμού, τον κύριο Σταθάκη, ο οποίος σε λίγο θα είναι στην παρέα μας, τον Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου, κύριο Γιώργο Χατζημάρκο, τον Αντιπεριφερειάρχη της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου, τον κύριο Μαργαρίτη, Αντιπεριφερειάρχης Αθλητισμού, τη συνεργάτη του κυρίου Περιφερειάρχη, την κυρία Χάιντι Λαζάνη, τον κύριο Ανδρέα Κάρμη, σύμβουλο του Γενικού Γραμματέα Δημοσίων Επενδύσεων και ΕΣΠΑ του Υπουργείου Οικονομίας, Ανάπτυξης και Τουρισμού. Και επίσης έχουμε την τιμή σήμερα να έχουμε στην συνεδρίαση, να φιλοξενούμε στη συνεδρίαση τον πρόεδρο της Ένωσης Ξενοδόχων Ρόδου, τον κύριο Καμπουράκη, και επίσης τον πρόεδρο των Ψαράδων Καλύμνου, τον κύριο Κουλιά, και τον πρόεδρο του Συλλόγου Αλλιέων ΚΟ, τον κύριο Ντινόρη. Είναι επίσης προσκεκλημένοι στη σημερινή συνεδρίαση όλοι οι βουλευτές της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου, τους οποίους με χαρά επίσης καλωσορίζουμε και υποδεχόμαστε. Κύριοι συνάδελφοι, αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά που φιλοξενούμε σήμερα στην Επιτροπή μας, την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, στην οποία και εκλέγομαι. Είμαι σίγουρος ότι η σημερινή παρουσίαση του Υπουργού Οικονομίας στην Επιτροπή θα λειτουργήσει καταλυτικά στη στήριξη προτάσεων την κυβέρνηση για δράσεις και αναπτυξιακές πρωτοβουλίες που αφορούν την νησιωτικότητα της περιοχής. Είναι θετική συγκυρία που το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ενέκρινε πρόσφατα ψήφισμα σχετικά με την ειδική κατάσταση των νησιών, που αναγνωρίζει τη σποδιότητα της παροχής στήριξης στις νησιωτικές περιοχές και καλεί την Επιτροπή να καταρτήσει ένα στρατηγικό πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τα νησιά, να αναλάβει δράσεις για την αντιμετώπιση των μοναδικών δυσκολιών λόγω των αυξημένων μεταναστευτικών ροών στις νότιες νησιωτικές περιοχές της Ευρώπης. Μας δίνεται μια ευκαιρία ώστε να ενεργοποιηθούν όλοι οι ενδιαφερόμενοι περιφερειακοί και εθνικοί φορείς για να διευκολύνουν τους εμπλεκόμενους ευρωπαϊκούς θεσμούς, ώστε το ψήφισμα αυτό να γίνει πράξη. Το καταθέτω το ψήφισμα αυτό στα πρακτικά της Βουλής για την ενημέρωσή σας. Τώρα είναι η ώρα για μια ουσιαστική και τεκμηριωμένη δράση προς όφελος των περιφερειών, προς όφελος των νησιών του Αιγαίου, γιατί βρισκόμαστε σε μια καθοριστική χρονική στιγμή για τη χώρα, τόσο σε επίπεδο ολοκλήρωσης των υποχρεώσεων που έχουμε δεσμευτεί με τη συμφωνία με τους θεσμούς, όσο και στην υλοποίηση των αναγκαίων θεσμικών μεταρρυθμίσεων που θα οδηγήσουν στην ανάκαμψη της οικονομίας. Χρειάζεται έγκαιρα ενημέρωση και μεταφορά τεχνογνωσίας σε τοπικό και περιφερειακό επίπεδο για την επιτάχυνση των διαδικασιών που αφορούν στη χρηματοδότηση καινοτόμων έργων από το νέο ΕΣΠΑ, αλλά επίσης θα πρέπει η κυβέρνηση να λάβει υπόψη τις γεωγραφικές και δημογραφικές ιδιαιτερότητες της νησιωτικής Ελλάδας στο νέο αναπτυξιακό νόμο που θα καταθέσει στη Βουλή. Είμαι σίγουρος ότι η σημερινή παρουσία του Υπουργού αλλά και του στελέχους του ΕΣΠΑ θα αποδώσει θετικά αποτελέσματα. Θα μου επιτρέψετε αυτή τη φορά να είμαι λίγο φλίαρος, λόγω της ιδιαιτερότητας να φιλοξενούμε στην Επιτροπή μας την Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου. Και πριν προχωρήσουμε σε αυτή τη διαδικασία της ημερήσιας διάταξης, θα ήθελα να γνωστοποιήσω στο Σώμα ότι την επόμενη Τετάρτη στις 2 του Μάρτη, στην αίθουσα Γερουσία της Βουλής, θα πραγματοποιηθεί από την Επιτροπή μας ειδική εκδήλωση με θέμα ενσωμάτωση της Δωδεκανήσου στην Ελλάδα, ιστορική αναδρομή και αναπτυξιακές δυνατότητες και προοπτικές, σύμφωνα με την πρόσκληση που επίσης θα καταθέσω για τα πρακτικά της Βουλής. Και θα σας έχει ήδη σταλεί σε εσάς, αλλά θα μοιραστεί και στον Περιφερειάρχη και στη στελέχη της Περιφέρειας. Καλούμε όλους τους παρευρισκόμενους να συμμετέχετε σε αυτήν την εκδήλωση που αφορά την ιστορία της Δωδεκανήσου και τις αναπτυξιακές προκλήσεις του σήμερα, τις προσδοκίες αλλά και τις προοπτικές για το μέλλον που οραματίζεται ο δωδεκανησιακός λαός, εμπνευσμένος από την ιστορική πορεία της ενσωμάτωσης. Και θα ήθελα επίσης, με την ευκαιρία της σημερινής παρουσίας του κυρίου Χατζημάρκου στην Επιτροπή, να αναφερθώ στην σημαντική συμβολή των χιλιάδων νησιωτών στο προσφυγικό πρόβλημα, τις αξίες ανθρωπισμού και αλληλεγγύης που εκφράζονται από τους νησιώτες και ακρίτες μας σε όλο το Αιγαίο,
και στην προσφορά όλων των ανθρώπων της περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου στην αντιμετώπιση της ανθρωπιστικής κρίσης που έντονα βιώνουν οι πολίτες της Δωδεκανήσου. Σε κάθε επίπεδο, από τη στήριξη της λειτουργίας κατάλληλα οργανωμένων χώρων υποδοχής μέχρι τις πρωτοβουλίες που στηρίζει η περιφέρεια στο πλαίσιο της ανάδειξης του προσφυγικού προβλήματος σε διεθνές επίπεδο, όπως είναι η διοργάνωση έκθεσης έργων Ελλήνων γελιογράφων για το προσφυγικό, η οποία πρωτοβουλία είχαμε συζητήσει με την Λέσχη Ελλήνων Γελιογράφων και θέλω εδώ, παρότι δεν συνηθίζω, να συγχαρώ προσωπικά τον Περιφερειάρχη Νοτιού Αιγαίου, τον κύριο Χατζημάρκο, για την τολμηρή αλλά και απόλυτα σωστή στάση του στην αντιμετώπιση του προσφυγικού προβλήματος. Τελευταία του ενέργεια υπογραφής μνημονίου συμφωνίας με αντιπροσωπεία της Περιφερειακής Κυβέρνησης της Βαλένθια για την επανεγκατάσταση και ενσωμάτωση στην τοπική κοινωνία της Βαλένθια τουλάχιστον 1.000 προσφύγων, θεωρώ ότι είναι μια κίνηση υψηλής πολιτικής, θα επιτρέψετε χαρακτηρισμούς ευφυΐας, αλλά και μεγάλης εθνικής σημασίας. Προχωρούμε στην ημερήσια διάταξη της σημερινής συνεδρίασης. Η συζήτηση με την Περιφερειακή Αρχή του Νοτιού Αιγαίου έρχεται σε μια περίοδο που επανεξετάζεται η στρατηγική ανάπτυξη της περιφέρειας, λαμβάνοντας υπόψη τις προσκλήσεις του σήμερα, τις ιδιαιτερότητες της πολυνησιωτικής περιοχής της Ευρώπης, τις προτάσεις αλλά και την ανταπόκριση των κοινωνικών φορέων στη χάραξη μιας πορείας για βιώσιμη ανάπτυξη στα νησιά του Αιγαίου. Στην ευρύτερη αυτή ατζέντα εντάσσονται τα οράματα και οι στρατηγικοί στόχοι και σχεδιασμοί της περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου. Διαμορφώνονται οι διαδικασίες για τις παρεμβάσεις σε τοπικό, περιφερειακό και εθνικό επίπεδο για ανάπτυξη, όπως είναι ο αναπτυξιακός νόμος που περιμένουμε να εκπονηθεί. Ταυτόχρονα αναδεικνύονται και προβλήματα που δίπλα στις μόνιμες δυσκολίες λόγω της νησιωτικής γεωμορφολογίας της περιφέρειάς μας εμποδίζουν τις τοπικές κοινωνίες να αναπτύξουν τα συγκριτικά τους πλεονεκτήματα και τις τοπικές παραγωγικές εξειδικεύσεις. Για να επενδύσουμε στην ανάπτυξη πρέπει να επενδύσουμε στην εξωστρέφεια, να εκμεταλλευτούμε το μορφωμένο ανθρώπινο δυναμικό της περιφέρειας, της χώρας και να επενδύσουμε σε υψηλής προστιθέμενης αξίας επενδύσεις. Θα πρέπει να ενεργοποιηθούν όλα τα χρηματοδοτικά εργαλεία, ΕΣΠΑ, Αναπτυξιακή Τράπεζα κτλ. Για ένα φιλικό επιχειρηματικό περιβάλλον και ιδιαίτερα για την νεανική και καινοτόμα επιχειρηματικότητα. Σε αυτό θέλουμε να συμβάλλει η συζήτησή μας. Στη διαδικασία εξάλειψης των περιφερειακών ανισοτήτων με επιχειρήματα και στηρίγματα στις περιφερειακές αρχές για το δικό τους αναπτυξιακό σχεδιασμό και την υλοποίηση προγραμμάτων στο τοπικό επίπεδο που στοχεύουν στην επιτάχυνση των ενεργειών για ανάκτηση της ανταγωνιστικότητας και την αύξηση της απασχόλησης. Και φυσικά θεωρούμε αυτονόητο ότι θα πρέπει να δοθεί ιδιαίτερη προσοχή και παροχή τεχνικής βοήθειας, πόρων και εξειδικευμένης τεχνογνωσίας και στις περιφέρειες αλλά και στους νησιωτικούς δήμους που δίπλα στα μόνιμα προβλήματά τους αντιμετωπίζουν και αυτή την όξυση της ανθρωπιστικής κρίσης του προσφυγικού προβλήματος. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σταθώ ιδιαίτερα και θα ήθελα να ακούσω τόσο από τον κύριο Περιφερειάρχη όσο και από τον κύριο Υπουργό, τους τρόπους με τους οποίους θα διευκολύνουμε τις τοπικές νησιωτικές οικονομίες, ώστε οι χρηματοδοτικές γραμμές από τα ευρωπαϊκά προγράμματα να φτάσουν γρηγορότερα στον πιο μικρό δήμο, στην πιο απομακρυσμένη περιφέρεια, στον πολίτη εν τέλει. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, όπως αναφέρεται στο επιχειρησιακό πρόγραμμα της Περιφέρειας Νοτιού Αιγαίου, διατυπώνει το αναπτυξιακό της όραμα και τη στρατηγική της με βάση συγκεκριμένες ανάγκες. Αναφέρει συγκεκριμένα οι σημαντικότερες αδυναμίες της περιφέρειας είναι αυτές που συνδέονται άμεσα με την πολυνησιωτικότητα, διασύνδεση νησιών, υψηλό κόστος μεταφορών, μικρή τοπική αγορά, αδυναμία εκμετάλλευσης οικονομιών κλίμακας, αλλά και την χρονική και χωρική υπερσυγκέντρωση της τουριστικής δραστηριότητας, την έλλειψη εξειδικευμένου προσωπικού, τη χαμηλή αξιοποίηση των δυνατοτήτων της πληροφορικής και των νέων τεχνολογιών. Και στοχεύει να αντιμετωπίσει διαρθρωτικές αδυναμίες και προβλήματα που συνδέονται με την νησιωτική ιδιαιτερότητα, αξιοποιώντας τις δυνατότητες και τα περιφερειακά πλεονεκτήματα στο πλαίσιο της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής 2020 για έξυπνη, βιώσιμη και χωρίς αποκλεισμούς ανάπτυξη. Σε μια στρατηγική βιώσιμης ανάπτυξης, διαφοροποίησης του προϊόντος και δημιουργίας ταυτότητας προορισμού. Για την υλοποίηση του οράματος θα επιδιωχθεί, αναφέρει στο πρόγραμμά της η Περιφέρεια Νοτιού Αιγαίου, η αύξηση της ανταγωνιστικότητας και της ελκυστικότητας της περιφέρειας με αναλογική ενίσχυση των εδραιωμένων και αναδυόμενων οικονομικών δραστηριοτήτων, καθώς και η άμβληση των προβλημάτων και των μειονεκτημάτων που οφείλονται στον ιδιαίτερο χαρακτήρα της πολυσυνητικότητας. Τουρισμός,
Δραστηριότητες του πρωτογενή τομέα, της μεταποίησης και των υπηρεσιών, με τον τουρισμό να αποτελεί τον αναπτυξιακό κορμό γύρω από τον οποίο θα πρέπει να αναπτυχθούν παραγωγικές δραστηριότητες βασισμένες στη γνώση και στην καινοτομία, με μεσοπρόθεσμο στόχο τη διαφοροποίηση της οικονομίας και τον εμπλουτισμό των αναπτυξιακών επιλογών, όπως είναι η ανάπτυξη της αγροδιατροφής, της αλληλείας, των υδατοκαλλιεργειών και άλλων. Όλα αυτά με την τοπική ταυτότητα της νησιωτικότητας, που αποτελούν σημαντικά ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα του τουρισμού. Για όλα αυτά νομίζω ότι θα μας μιλήσει ο Περιφερειάρχης σήμερα Νοτιού Αιγαίου, κ. Χατζημάρκος. Εγώ θέλω να σταθώ μόνο στην διαδικασία. Είναι γνωστή, μετά τον κύριο Περιφερειάρχη θα τοποθετηθεί ο Υπουργός Ανάπτυξης, ο κ. Σταθάκης, και αμέσως μετά θα γίνει τοποθέτησή σας για 5 λεπτά με παρατηρήσεις και προτάσεις συμπληρωματικές στο αναπτυξιακό πρόγραμμα της Δωδεκανήσου. Κύριε Περιφερειάρχη, έχετε το λόγο